Σήμερα θα σας δείξω δύο νέα μοντέλα για την τεχνική του LRF από την Τσουρινόγια και σύντομα θα ανέβει και ολόκληρο το βίντεο της παρουσίασης για να έχετε ολοκληρωμένη άποψη. Πάμε να δούμε ποια είναι αυτά. Το νέο μοντέλο της εταιρείας για την τεχνική του LRF, το οποίο αντικαθιστά το Τσουρινόγια ELF, ονομάζεται πλέον Spirit Fox. Στην κατηγορία λοιπόν έχουν προσθεθεί τρία μοντέλα, δύο με tubular MIDI και ένα με solid. Η κωδική τους είναι αυτή ακριβώς εδώ. Και πάμε να δούμε πώς έρχονται τα καλάμια. Όλα τα καλάμια συνοδεύονται από μια θήκη νεοπρέν, στην οποία αναγράφονται τα χαρακτηριστικά τους, Spirit Fox, Light Saltwater Game, ο κωδικός του καλαμιού και εδώ πέρα όπως βλέπετε Target Rockfish. Πάμε να δούμε και τα καλάμια. Από την πρώτη κιόλας ματιά, βγάζοντας τα καλάμια από τη θήκη τους, βλέπουμε ένα πάρα πολύ ποιοτικό σύνολο. Ας δούμε λοιπόν λίγο πιο συγκεκριμένα. Bat με Eva Handle για να αποφεύγουμε τις φορές. Υπέροχη λαβή από ανθρακόνημα. 9 οδηγοί Fuji σε όλο το μήκος του καλαμιού για ομοιόμορφη κατανομή του νήματος, τα χαρακτηριστικά του καλαμιού, οδηγός κορυφής ειδικός για να αποφεύγουμε τα μπλεξίματα του νήματος στις βολές. Τοποθετώντας τα καλάμια δίπλα-δίπλα, βλέπουμε ότι η εταιρεία έχει επιλέξει να μην μακρύνει ιδιαίτερα τον BAT και να δώσει εκεί τη διαφορά μήκους, αλλά ουσιαστικά έχουμε κερδίσει σε όλο το blank μια μικρή διαφορά που δικαιολογεί την αύξηση στο μήκος του καλαμιού. Το casting weight παρόλα αυτά παραμένει το ίδιο. Όπως σας είπα λοιπόν, συντονιστείτε για το πλήρες βίντεο που θα ανέβει σύντομα στο κανάλι μου, όπου θα μιλήσουμε εκτενώς και για τα δύο μοντέλα και για την πρόταση σεταρίσματος που έχω ετοιμάσει για εσάς. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά.